Αυτό που θέλω να πω σήμερα είναι ότι εγώ δεν είμαι τίποτα μπροστά σε εσάς. Είμαι απλά ένας άτυχος που είμαι στο τρένο και ένας τυχερός που ζει τώρα και μπορώ να σας μιλάω. Αν βάλουμε λίγο τον εγωισμό μας στην άκρη και τα συμφέροντά μας σε πολλά εισαγωγικά αυτή η λέξη, μπορούμε να κρίνουμε και να δούμε τι είναι σωστό και τι όχι. Τα παιδιά που με σώσαν με βρήκαν πάνω στις λαμαρίνες να σέρνομαι και να φωνάζω ότι πονάω. Μόνο που με άγγιζαν, έλεγα αφήστε με, δεν αντέχω γιατί είχα σπασμένα πλευρά και κακώσεις γενικότερα. Έχω ουλές στο σώμα μου από εκείνη τη βραδιά, αλλά πιο πολλές ουλές είναι στο μυαλό μου, δεν φεύγουνε. Θέλω να πω ότι πρέπει να έχουμε αρχές, ήθος και να μπορούμε να τιμάμε τους νεκρούς που ήταν άτυχοι κι αυτοί, αλλά όχι τυχεροί σαν και εμένα, να επιζήσουνε. Να τους θυμάμαι οποιονδήποτε τρόπο. Ακόμα και με κεράκια από το IKEA, ακόμα και με κεράκια από οπουδήποτε. Οι ευθύνες είναι βαριές και σίγουρα δεν ανήκουν μόνο σε έναν άνθρωπο. Δεν περιορίζονται μόνο σε ένα σταθμάρχη. Οι ευθύνες είναι συνολικές, διαχρονικές, είναι βαθιά πολιτικές. Είναι ευθύνες όλων όσων κυβέρνησαν και γνώριζαν τις μόνιμες παθογένειες. Χρειαζόμαστε οικογένειες που ανατρέφουν και διαμορφώνουν παιδικές προσωπικότητες με το υποδειγματικό πρότυπο της αγάπης και του σεβασμού. Η οικογένεια του μέλλοντος δεν θα είναι εκείνη που κρατά τα προσχήματα, αλλά εκείνη που κρατά την ουσία, την εμπιστοσύνη, τη φροντίδα, τη σύνδεση και την ενότητα. Γιατί τα τέμπη μας έμαθαν να σπάμε τη σιωπή, να είμαστε γενναίοι, να απαιτούμε, να αγωνιζόμαστε, να διεκδικούμε. Και στα μάτια μας βλέπετε κάτι που δεν σβήνει. Είναι η πίστη πως η μνήμη μπορεί να γίνει δύναμη, πως το δάκρυ μπορεί να γίνει πιο γενναία πράξη και πως ο θρήνος για την απώλεια μπορεί να γίνει ο ιερότερος όρκος. Ότι τίποτε παρόμοιο δεν θα ξανασυμβεί στη χώρα μας. Όσο βλέπουμε να μην τηρούνται τα πρωτόκολλα, τόσο μας βαραίνει όλους μας το κομμάτι της ευθύνης μας. Δεν χρειάζεται να πω ότι όλοι θα μπορούσαμε να είμαστε μέσα σε αυτό το τρένο. Επιτρέψτε μου όμως να πω ότι όλοι είμαστε μέσα σε αυτό το τρένο. Ένα τρένο που μας πηγαίνει στο χάος. Γιατί ένα κράτος χωρίς δικαιοσύνη είναι ουσιαστικά ακυβέρνητο και η πορεία του δεν είναι οριζόντια. Μαρία Καριστιανού, σε ευχαριστούμε που είσαι εδώ και περιμένουμε να σε ακούσουμε. Θα κλείσω αυτό το μεγάλο πρόλογο με μια εικόνα από τη γλώσσα των μύθων μας. Η Νιώβη, η μάνα που είδε τα παιδιά της να χάνονται και τον κόσμο να σωπαίνει, έμεινε να κλαίει τόσο που έγινε πέτρα. Και οι αρχαίοι έλεγαν καμιά πέτρα δεν είναι πιο βαριά από της μάνας στην καρδιά όταν δεν βρίσκει δικαίωση. Και φυσικά δίπλα σε αυτό η προειδοποίηση των τραγωδιών. Φοβού την οργή εκείνου που δεν έχει πια τίποτα να χάσει. Ο Έλληνας μπορεί να έχει χιλιάδες αδυναμίες, αλλά ένα ζητά πάντοτε: δικαιοσύνη. Και σήμερα περισσότερο από ποτέ αυτό δεν είναι απλώς επιλογή. Είναι ανάγκη. Με ευγένεια και ενσυναίσθηση μπορούμε να δείξουμε ότι σήμερα είναι ενός άλλου γονέα το παιδί. Αύριο μπορεί να είναι το δικό μας. Γι' αυτό η Μαρία πρέπει να βρει το δίκιο της. Όχι μόνο για τη Μάρθη, αλλά για όλα τα παιδιά που δεν έχει ηρεμήσει η ψυχούλα τους από κρατικά εγκλήματα. Θυμίζω, Ναυάγιος Άμυνα, σεισμοί του 99, τροχαίο με το λεωφορείο στα Τέμπη, πυρκαγιές στην Ηλία, στο Μάτι, πλημμύρα στη Μάνδρα. Αλλά και για όλα εκείνα τα ενδυνάμει εγκλήματα, αν συνεχίσει η πολιτεία στο ίδιο μοτίβο. Και όλα όσα ζητάμε είναι πολιτικές θέσεις. Να υπάρχουν περισσότεροι ελεγκτές εναέριας κυκλοφορίας, να λειτουργεί ο εξοπλισμός στο κέντρο υγείας και να υπάρχουν γιατροί με κίνητρα. Να είναι η πάρωση συμπεριληπτική για όλους, να είναι ασφαλή τα σχολεία μας και επαρκείς οι εκπαιδευτικές δομές. Να μην υπάρχουν κακοτεχνίες στους δρόμους,
ελλείψεις σε κρίσιμες υπηρεσίες, ούτε ακρίβεια που εξαντλεί τις οικογένειες. Αυτή είναι η πολιτική που αφορά τη ζωή μας. Δεν είναι κομματική, είναι ανθρώπινη. Πριν ξεκινήσω το λόγο μου, ήθελα να σας πω ότι σκεφτόμουν πάρα πολύ το αν θα μιλήσω σήμερα ή όχι, γιατί εγώ κάθε φορά που λέω αυτό το γεγονός που έχω ζήσει, ξυπνάνε εικόνες. Εικόνες και όχι λόγια. Εσείς ακούτε λόγια, εγώ βλέπω εικόνες στο μυαλό μου. Δεν έχω ετοιμάσει κάποιο λόγο, εννοείται αυτό. Αυτά που σας λέω είναι αυτά που νιώθω. Και πριν πω αυτά που θέλω να πω, που θα είναι λίγα αυτή τη φορά, θέλω να ξεκαθαρίσω σαν Δημήτρης Κεφάλας ότι δεν είμαι σε καμία κομματική παράταξη και δεν έχω κανένα πολιτικό συμφέρον που σας μιλάω σήμερα. Γιατί ακούγονται πολλά. Μέχρι και πριν ένα λεπτό διχαζόμουν το αν θα σας μιλήσω ή όχι. Αυτό που θέλω να πω σήμερα είναι ότι εγώ δεν είμαι τίποτα μπροστά σε εσάς. Είμαι απλά ένας άτυχος που είμαι στο τρένο και ένας τυχερός που ζει τώρα και μπορώ να σας μιλάω. Είμαι ένας κόκκος άμμο, ας πούμε, μπροστά σε όλους εσάς και όλη την Ελλάδα. Ένας απλός άνθρωπος. Ήθελα να ζητήσω να ευχαριστώ στα παιδιά που με σώσανε, σε μια κοπέλα που έδωσε αγώνα για να με σύρει στα χώματα για να ανέβω πάνω και να μπορώ να σας μιλάω σήμερα. Και ήθελα να ζητήσω ένα μεγάλο συγγνώμη στους γονείς, στα παιδιά που έφυγαν, στους ανθρώπους που έφυγαν, που δεν μπόρεσα να σώσω κάποιον γιατί δεν ήμουνα σε θέση να σώσω κάποιον. Θέλω να θυμάστε όσο καιρό και αν πάρει αυτός ο αγώνας, να μην ξεφεύγετε. Δηλαδή, δεν θα σας πει κανένας, ούτε εγώ ούτε κανένας, το πώς να σκέφτεστε και το τι να βλέπετε και το πώς να πράξετε. Είμαστε οι πράξεις μας και είμαστε οι επιλογές μας. Αυτό σημαίνει ότι εσείς μπορείτε να κρίνετε καλύτερα από τον καθένα τι είναι σωστό και τι όχι. Αν βάλουμε λίγο τον εγωισμό μας στην άκρη και τα συμφέροντά μας σε πολλά εισαγωγικά αυτή η λέξη, μπορούμε να κρίνουμε και να δούμε τι είναι σωστό και τι όχι. Δεν είμαι αυτός εγώ που θα αλλάξω την Ελλάδα. Δεν είμαι εγώ αυτός που ήθελα να είμαι μες στο τρένο. Εγώ είμαι αυτός που μπορώ να σας πω τι είδα εκείνη τη μέρα, εκείνη τη νύχτα και το τι έζησα. Την προηγούμενη φορά είχα κάνει κατάθεση ψυχής εδώ πέρα, ήταν πάρα πολλοί άνθρωποι και είπα αυτά που έζησα. Ένιωθα μια λύτρωση που τα είπα για πρώτη φορά μετά από 2 χρόνια. Εγώ ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ που με ακούτε ακόμα. Θα τα πω πολύ συνοπτικά ότι εγώ ήμουν στο 3ο βαγόνι. Ο λόγος που ζω είναι επειδή εξφεντονίστηκα από το 3ο βαγόνι και λιποθύμησα για κάποια λεπτά μέσα σε ένα χωράφι και χωρίς ρούχα, μόνο με το φούτερ μου, ας πούμε, και το ισόρυχό μου, σερνόμουνα σαν ένα ζώο στις λάσπες και στις φωτιές. Τα παιδιά που με σώσαν με βρήκαν πάνω στις λαμαρίνες να σέρνομαι και να φωνάζω ότι πονάω. Μόνο που με άγγιζαν, έλεγα αφήστε με, δεν αντέχω, γιατί είχα σπασμένα πλευρά και κακώσεις γενικότερα. Έχω ουλές στο σώμα μου από εκείνη τη βραδιά, αλλά πιο πολλές ουλές είναι στο μυαλό μου, δεν φεύγουνε. Αν δεν ήταν αυτά τα παιδιά να με πιέζουν, να με σέρνουν πάνω στις ράγες και πάνω στις λαμαρίνες, σήμερα δεν θα σας μιλούσα. Δεν έχω να πω κάτι άλλο πέρα ότι στο νοσοκομείο ερχόντουσαν άνθρωποι να ζητήσουν έστω μία πληροφορία αν είδα κάποιον δικό τους, γιατί δεν ξέρανε τι έχει γίνει. Δεν ξέρανε μέσα σε ένα τρένο τι έχει γίνει. Ψάχνουν το δικό τους άνθρωπο. Θέλω να πω ότι πρέπει να έχουμε αρχές, ήθος και να μπορούμε να τιμάμε τους νεκρούς που ήταν άτυχοι κι αυτοί, αλλά όχι τυχεροί σαν και εμένα, να επιζήσουν. Να τους τιμάμε οποιονδήποτε τρόπο. Ακόμα και με κεράκια από το IKEA, ακόμα και με κεράκια από οπουδήποτε. Μιλάω για το γεγονός και μόνο για το γεγονός των τεμπών. Για τίποτα άλλο. Μιλάω για αυτό που έζησα, για αυτό που είδα. Σας ξαναλέω, εγώ δεν είμαι αυτός που θα μπορώ να αλλάξω την Ελλάδα. Μπορώ να είμαι μέσα σε εσάς, αλλά ο καθένας κρίνει μόνος του το τι είναι σωστό και τι όχι. Όταν δούμε όλοι μας μία εικόνα,
όλοι θα έχουμε διαφορετική άποψη, γιατί τα μάτια του καθενός είναι διαφορετικά με τον τρόπο που βλέπουν. Αλλιώς θα φιλτράρει ο κάθε άνθρωπος. Μόνο αυτό έχω να σας πω και να σκεφτόμαστε λίγο χωρίς φίλτρα, αντικειμενικότητα. Αυτό. Θέλω επίσης, από τα πρώτα κιόλας λόγια, να πω ένα πολύ μεγάλο και αληθινό ευχαριστώ στους Παριανούς, γιατί σε κάθε συγκέντρωση για τα Τέμπη, σε κάθε κάλεσμα της δημοκρατίας, της δικαιοσύνης, ήταν εκεί. Έδωσαν ένα πολύ δυνατό, ένα ηχηρό παρόν. Η παρουσία σας, όπως και σε όλη την Ελλάδα, είναι για μας δύναμη, κουράγιο και βεβαιότητα ότι δεν πορευόμαστε μόνοι μας. Σήμερα στεκόμαστε όλοι εδώ ξανά, όχι μόνο για να θυμηθούμε, αλλά για να μην ξεχάσουμε. Όσο στεκόμαστε δίπλα-δίπλα, όσο κοιταζόμαστε στα μάτια και μοιραζόμαστε την ίδια αλήθεια, τόσο πιο δυνατός γίνεται ο αγώνας μας. Σας ευχαριστώ λοιπόν, γιατί με την παρουσία σας στέλνετε το μήνυμα ότι η αδικία δεν είναι μοίρα. Ότι η σιωπή δεν είναι επιλογή όταν αναζητάς το δίκαιο. Και ότι η λύτρωση έρχεται μόνο μέσα από την αλήθεια. 28 Φεβρουαρίου δεν ήταν απλά μια κακή στιγμή. Δεν ήταν ένα ατύχημα σε ένα σύστημα που λειτουργούσε άψογα. Ήταν η νύχτα που χάθηκαν τα παιδιά μας. Η νύχτα που διαλύθηκε η ψευδαίσθηση του ασφαλούς κράτους. Η νύχτα που αποκαλύφθηκε με τον πιο σκληρό τρόπο πόσο επικίνδυνο είναι ένα κράτος που δεν λειτουργεί για τον άνθρωπο, αλλά για τα συμφέροντα. Για ένα κράτος που είχε προετοιμάσει εγγένεια του συστήματος τηλεδιοίκησης που δεν υπήρχε καν στα σχέδια. Για ένα κράτος που με τέτοιους θεατρινισμούς πίστευε και πιστεύει ότι μπορεί να αναπληρώνει το τεράστιο κενό της απαξίωσης και της αδιαφορίας προς το σύνολο της κοινωνίας. Ήταν η στιγμή που όλοι καταλάβαμε πόσο εύθραυστη είναι η ζωή, όταν παραδίδεται σε ένα σύστημα που επί χρόνια λειτουργεί με προχειρότητα, συγκάλυψη, διαφθορά και αδιαφορία. Από εκείνη τη στιγμή η πληγή είναι κοινή και παραμένει ανοιχτή. Γιατί βαθιά μέσα μας γνωρίζουμε ότι όλα όσα έγιναν δεν ήταν τυχαία. Ήταν το αποτέλεσμα δεκαετιών συγκάλυψης, κακοδιαχείρισης, πολιτικής ασυδοσίας και αδιαφορίας. Ήταν το αποτέλεσμα του πελατειακού κράτους που έμαθε να μετρά τους ανθρώπους σαν ψήφους, να θυσιάζει την ασφάλεια για τις μίζες και να κλείνει τα μάτια στα προβλήματα που όλοι γνώριζαν. Ήταν το αποτέλεσμα ενός πελατειακού κράτους που αντί να προστατεύει, επέλεξε να κερδοσκοπεί και να στηρίζει τα ισχυρά οικονομικά συμφέροντα. Ήταν η εξουσία που πίστευε και πιστεύει ότι μπορεί να ξεγελά το λαό εσαΐ. Και όλοι γνωρίζουμε πως αυτή δεν είναι η Ελλάδα που μας αξίζει. Γι' αυτό και τα Τέμπη μας αφύπνισαν και μας έβγαλαν από το λίθαργο, στους δρόμους και στις πλατείες, ενωμένους να φωνάζουμε με μία φωνή για τη δικαιοσύνη, για την αξιοπρέπειά μας. Δεν υπάρχει ειρήνη χωρίς δικαιοσύνη. Και για τους άλλους, τους δήθεν προστάτες της κοινωνίας μας, που επί της ουσίας είναι η κατεξακολούθηση κακοποιητές της ζωής μας, τους έφεραν σε κατάσταση πανικού για την τιμωρία που πολύ σύντομα έρχεται. Τέλος η σιωπή. Εσύ θα τη φέρεις. Έρχεται. Όλοι μαζί θα τη φέρουμε. Τέλος η σιωπή μπροστά σε ένα διεφθαρμένο κράτος που συνεχίζει αδιάφορο, ποντάροντας την κούρασή μας. Οι ευθύνες είναι βαριές και σίγουρα δεν ανήκουν μόνο σε έναν άνθρωπο. Δεν περιορίζονται μόνο σε ένα σταθμάρχη. Οι ευθύνες είναι συνολικές, διαχρονικές, είναι βαθιά πολιτικές. Είναι ευθύνες όλων όσων κυβέρνησαν και γνώριζαν τις μόνιμες παθογένειες. Όσων προειδοποιήθηκαν και επέλεξαν να διαφορήσουν εγκληματικά. Όσων προτίμησαν να προστατεύουν το πολιτικό τους κεφάλαιο και όχι τη ζωή των παιδιών μας. Ήρθα όμως εδώ όχι μόνο για να μιλήσω για το έγκλημα των τεμπών. Ήρθα για να μιλήσουμε και για τα δικά σας Τέμπη. Τα σιωπηλά, τα καθημερινά. Εκείνα που δεν γράφονται ποτέ σε πρωτοσέλιδα, αλλά είναι βάσανο για την ψυχή σας. Γιατί τα Τέμπη υπάρχουν κάθε φορά που ένα παιδί δεν έχει δάσκαλο. Που κάνει μάθημα σε κρύες και επικίνδυνες αίθουσες. Κάθε φορά που μια μητέρα περιμένει να έρθει το πλοίο με τον γιατρό. Κάθε φορά που μια ζωή χάνεται μέσα στην αδιαφορία.
Τα τέμπη της Πάρου, τα τέμπη κάθε νησιού, τα τέμπη της Ελλάδας είναι οι πληγές της συνολικής μας αποχής και απουσίας αντίδρασης απέναντι σε ένα κράτος που αρνείται να μας σεβαστεί. Ένα κράτος που σκοπίμως μας θέρισε κάθε όραμα, κάθε ελπίδα και μας εγκατέλειψε σε έναν ατελείωτο αγώνα επιβίωσης και μόνο. Το κράτος που αρχετυπικά θα έπρεπε να είναι η ομπρέλα προστασίας μας είναι εξαφανισμένο, είναι ηχηρά απόν. Ο πολίτης, θύμα αυτής της εγκατάλειψης, μαθαίνει να ζει χωρίς εμπιστοσύνη, να υπακούει χωρίς να οριμάζει, να θυμώνει χωρίς να αντιδρά και τέλος να ξεχνά για να αντέξει. Έτσι χτίζεται μια κοινωνία χωρίς πρότυπα, χωρίς ενεργούς πολίτες, μια κοινωνία σκλάβων. Για δεκαετίες η Ελλάδα εκπαίδευσε τα παιδιά της να θαυμάζουν τον εξυπνάκια, των βολεμένων, εκείνον που βρίσκει την άκρη. Και έτσι ο έντιμος, ο δίκαιος, ο υπεύθυνος χαρακτηρίζεται ως ο γραφικός που πηγαίνει με το σταυρό στο χέρι. Αυτά δεν είναι μικρά ή δευτερεύοντα ζητήματα. Είναι βαθιές κοινωνικές αδικίες. Είναι η απόλυτη απουσία αξιοκρατίας από τη ζωή μας. Είναι συμπτώματα του ίδιου κράτους, που ενώ γνώριζε τους κινδύνους από την απουσία τηλεδιοίκησης και των λοιπών συστημάτων ασφαλείας, παρά αυτά αδιαφόρησε και έτσι προκάλεσε τη φωνική τραγωδία των τεμπών. Του ίδιου κράτους που θεωρεί ότι κάποια μέρη, κάποιοι άνθρωποι, κάποιοι πολίτες μπορούν να ζουν με λιγότερα. Αλλά σε κανέναν δεν αξίζει να ζει με τα λιγότερα. Συνεπώς, ο σημερινός γονιός δεν έχει μόνο να μεγαλώσει ένα παιδί. Έχει να αντισταθεί σε μια κουλτούρα ανευθυνότητας και οχαδελφισμού. Ζει μέσα σε μια κοινωνία που οι σταθερές αξίες αναφοράς, οι αρχές διαλύθηκαν, καταπατήθηκαν. Ο γονιός κουρασμένος παλεύει να σταθεί όρθιος σε έναν κόσμο χωρίς πρότυπο. Κι όμως, ακριβώς εκεί βρίσκεται το καθήκον του. Να σταθεί, να μην κρυφτεί, να μην σωπάσει. Να διδάξει στο παιδί του, όχι πώς να υποτάσσεται, αλλά πώς να αντιστέκεται σε ό,τι καταλύει τα δικαιώματά του. Γι' αυτό το βλέμμα μας στρέφεται προς τη σύρρηξη της οικογένειας, τη βάση της κοινωνίας μας. Η οικογένεια που χρειάζεται σήμερα η Ελλάδα, που δεν θα είναι μια κλειστή φωλιά, αλλά ένας πυρήνας συνείδησης. Η οικογένεια της ευθύνης και της αλήθειας. Εκείνη που δεν προσποιείται την τελειότητα, αλλά έχει το θάρρος να κοιτάζει τα ρήγματά της και να τα αποκαθιστά. Χρειαζόμαστε οικογένειες που ανατρέφουν και διαμορφώνουν παιδικές προσωπικότητες με το υποδειγματικό πρότυπο της αγάπης και του σεβασμού. Η οικογένεια του μέλλοντος δεν θα είναι εκείνη που κρατά τα προσχήματα, αλλά εκείνη που κρατά την ουσία, την εμπιστοσύνη, τη φροντίδα, τη σύνδεση και την ενότητα, που διαφυλάτει τα παιδιά της και αυτά που τα διδάσκει αποτελούν παρακαταθήκη και ιερή κληρονομιά για τις επόμενες γενιές. Γιατί μόνο μια τέτοια οικογένεια μπορεί να γεννήσει ενεργούς, υπεύθυνους και ευτυχισμένους πολίτες. Γι' αυτό με απόλυτη καθαρότητα δεν ζητήσαμε ποτέ εκδίκηση. Ζητήσαμε και ζητάμε δικαιοσύνη, ζητάμε κάθαρση, ζητάμε λύτρωση. Ζητάμε να μην υπάρξει ποτέ ξανά μάνα που να περιμένει στο τηλέφωνο για να ακούσει από την αστυνομία ή το νοσοκομείο να της πει αν το παιδί της είναι στους τραυματίες ή στους νεκρούς. Η υπόθεση των τεμπών είναι υπόθεση όλων μας. Μας αφυπνίζει για να αποφασίσουμε αν θα σταθούμε δίπλα σε κάθε αδικημένο, αν θα διεκδικήσουμε καθαρότητα και διαφάνεια στη ζωή μας, αν θα απαιτήσουμε πραγματική αλλαγή, όχι με λόγια, αλλά με έργα. Γιατί τα τέμπη μας έμαθαν να σπάμε τη σιωπή, να είμαστε γενναίοι, να απαιτούμε, να αγωνιζόμαστε, να διεκδικούμε. Και στα μάτια μας βλέπετε κάτι που δεν σβήνει. Είναι η πίστη πως η μνήμη μπορεί να γίνει δύναμη, πως το δάκρυ μπορεί να γίνει πιο γενναία πράξη και πως ο θρήνος για την απώλεια μπορεί να γίνει ο ιερότερος όρκος. Ότι τίποτε παρόμοιο δεν θα ξανασυμβεί στη χώρα μας. Από τότε που μου συνέβη αυτό το κακό, άλλαξε τελείως ο τρόπος που βλέπω τα πράγματα. Και φαντάζομαι το ίδιο συμβαίνει και σε γονείς που βρίσκονται σε παρόμοια κατάσταση. Και σας λέω λοιπόν, με πάσα ειλικρίνεια, ότι ξέρω
ότι χωρίς δράση, χωρίς αντίσταση, χωρίς αλήθεια, τίποτα δεν αλλάζει. Τέτοια μαγεία δεν υπάρχει. Και η δράση πρέπει να ξεκινήσει πριν χτυπήσει η πόρτα του καθενός μας. Το κακό πριν χτυπήσει την πόρτα του καθενός μας. Γι' αυτό και ο αγώνας που δίνουμε πλέον όλοι μαζί δεν είναι μόνο για να τιμωρηθούν οι υπεύθυνοι της φωνικής σιδηροδρομικής τραγωδίας. Είναι για να ζήσουμε αλλιώς. Να πάρουμε πίσω τη ζωή που μας αξίζει. Για να ανθίσουν τα παιδιά μας στη χώρα μας και όχι στην ξενιτιά. Για να μην βρεθεί άλλη μάνα στη θέση μας. Για να μην θεωρηθεί φυσιολογικό να κινδυνεύει έστω και μία ζωή επειδή κάποιοι έβαλαν τα συμφέροντα πάνω από τον άνθρωπο. Είμαστε σε έναν δρόμο δύσκολο, αλλά αναγκαίο. Και αυτόν τον δρόμο τον περπατάμε μαζί. Και θα συνεχίσουμε. Μέχρι να μπορούμε όλοι να ανασένουμε ελεύθερα σε μια χώρα που μας σέβεται, μας προστατεύει και μας τιμά. Το τρένο των τεμπών δεν είναι πια μόνο ένα σύμβολο τραγωδίας. Είναι το σύμβολο της αφύπνισης. Μιας κοινωνίας που καλείται να επιλέξει αν θα συνεχίσει να κοιτά αλλού ή αν θα πει επιτέλους, έως εδώ. Η δικαιοσύνη δεν είναι πολυτέλεια, είναι υποχρέωση. Και η μνήμη δεν είναι παρελθόν, είναι ευθύνη. Και τα τέμπη έτσι έγιναν ένα σημείο αλλαγής. Αφιερωμένο στα ουράνια παιδιά και στα παιδιά που κρατάμε και αγκαλιάζουμε συνεχώς δίπλα μας. Μπράβο. Ευχαριστούμε πολύ.